Φίλοι μου, συνάδελφοι, συνοδοιπόροι σε αυτόν τον ταραχώδη δρόμο που λέγεται ζωή. Επιτρέψτε μου να ξεκινήσω με μία ερώτηση στην οποία θέλω να απαντήσετε όχι φωναχτά, αλλά στον σιωπηλό και ειλικρινή χώρο της καρδιάς σας. Βγάλτε το τηλέφωνό σας ή κοιτάξτε το νοερό σας ημερολόγιο. Πείτε μου, σε ποιον ανήκει η πρώτη γραμμή της ημέρας σας? Όχι η πρώτη ώρα, όχι η πρώτη συνάντηση, η πρώτη γραμμή, η πρώτη σταγόνα ενέργειας, η πρώτη σπίθα συγκέντρωσης. Αν είστε όπως οι περισσότεροι λαμπροί, εργατικοί και καλοπροάρετοι άνθρωποι σε αυτή την αίθουσα, μόλις συνειδητοποιήσατε κάτι τρομακτικό. Αυτή η πρώτη γραμμή ανήκει σε κάποιον άλλον. Ανήκει σε ένα email, ανήκει σε ένα αίτημα του αφεντικού, ανήκει σε μια οικογενειακή υποχρέωση, μια κοινωνική υποχρέωση, μια φωτιά που έπρεπε να σβήσει. Κάπου στην πορεία γίναμε οι γραμματείς της ζωής των άλλων και ξεχάσαμε ότι είμαστε και οι διευθύνοντες σύμβουλοι της δικής μας ζωής. Σήμερα θέλω να σας μιλήσω για μια επικίνδυνη επιδημία. Δεν είναι ιός, δεν είναι οικονομική κρίση, είναι η επιδημία του υπερφορτωμένου προγράμματος. Έχουμε τελειοποιήσει την τέχνη του να γεμίζουμε κάθε μικρό κενό της ημέρας μας. Από τις 7 πρωί έως τις 10 το βράδυ έχουμε το ένα ραντεβού μετά το άλλο. Λέμε ότι είμαστε απασχολημένοι σαν να είναι παράσημο τιμής. Κουβαλάμε την εξάντλησή μας σαν μετάλλιο. Αλλά επιτρέψτε μου να σας πω μια σκληρή αλήθεια. Ένα γεμάτο ημερολόγιο δεν είναι το ίδιο με μια παραγωγική ζωή. Και ένας απασχολημένος άνθρωπος δεν είναι το ίδιο με έναν ολοκληρωμένο άνθρωπο. Το ρητό λέει «Μην γεμίζεις το πρόγραμμά σου με υποχρεώσεις που σε εξαντλούν». Σκεφτείτε τη λέξη «εξαντλούν». Κάτι που εξαντλεί δεν προσθέτει νερό στο πηγάδι, το ρουφάει μέχρι να το αδειάσει. Πόσες από τις υποχρεώσεις σας κάνουν να νιώθετε έτσι? Βγαίνετε από μία συνάντηση και νιώθετε άδειοι. Τελειώνετε μία χάρη για κάποιον και τον κρατάτε μέσα σας που τη ζήτησε. Λέτε ναι σε ένα σχέδιο από ενοχή και περνάτε την υπόλοιπη εβδομάδα θυμωμένοι με τον εαυτό σας. Αυτές είναι οι υποχρεώσεις που εξαντλούν. Είναι ο τερμίτης των δυνατοτήτων σας. Ροκανίζουν το ξύλο των ονείρων σας από μέσα και μία μέρα απλά καταραίεται. Και γιατί το κάνουμε αυτό? Γιατί λέμε ναι σε ό,τι μας εξαντλεί? Επειδή μας έχουν εκπαιδεύσει να δίνουμε προτεραιότητα στο επίγον έναντι του σημαντικού. Μας έχουν μάθει ότι να ευχαριστήσουμε τους άλλους είναι πιο ευγενικό από το να σώσουμε τον εαυτό μας. Μάθαμε ότι αν κάποιος ζητήσει τον χρόνο μας, είμαστε κακοί άνθρωποι αν αρνηθούμε. Αλλά εδώ είναι η στροφή. Εδώ είναι το ριζοσπαστικό, επαναστατικό, σωτήριο μέρος του μηνύματος. Συγκέντρωσου στο να βάζεις πρώτους τους δικούς σου στόχους, όχι τελευταίους. Όχι στη μέση, όχι όταν θα έχω χρόνο, πρώτους. Βάλτε τους στόχους σας στη θέση της δύναμης. Τι συμβαίνει όταν το κάνετε αυτό? Επιτρέψτε μου να σας ζωγραφίσω 2 εικόνες. Εικόνα νούμερο 1. Το πίσω μέρος του λεωφορείου. Βάζετε τους στόχους σας στο πίσω μέρος. Λέτε στον εαυτό σας, μόλις τελειώσω αυτή την αναφορά για τον αφεντικό μου, μόλις βοηθήσω τον γείτονα να μετακομίσει, μόλις παρακολουθήσω αυτό το βαρετό κοινωνικό δείπνο, τότε θα δουλέψω στο μυθιστόρημά μου. Τότε θα πάω γυμναστήριο. Τότε θα ξεκινήσω εκείνη την επιχείρηση. Τι συμβαίνει? Όταν φτάνετε στο πίσω μέρος του λεωφορείου, το λεωφορείο είναι άδειο. Είστε εξαντλημένοι. Η δημιουργική σας ικανότητα έχει φύγει. Η δύναμη της θέλησής σας είναι ένας αποξηραμένος ποταμός. Οι στόχοι σας κάθονται εκεί στο σκοτάδι, παραμελιγμένοι, λιμοκτονούν για την προσοχή σας. Κοιμάστε υποσχόμενοι αύριο. Και αύριο κάνετε το ίδιο. Βάζετε τον εαυτό σας στην αίθουσα αναμονής της ίδιας σας ζωής. Εικόνα νούμερο 2. Η θέση του οδηγού. Βάζετε τους στόχους σας πρώτους. Τις 8 πρωί, αντί να ελέγχετε τα email, περνάτε 60 λεπτά για γράφετε. Αντί να σκρολάρετε στα social media, περνάτε 30 λεπτά γυμναζόσαστε. Αντί να πείτε ναι σε ένα άχρηστο λεύμα, λέτε όχι για να μπορέσετε να τελειώσετε την πρόταση για την παράλληλη δουλειά σας. Τώρα κοιτάξτε τι συμβαίνει. Ξαφνικά ο κόσμος δεν τελειώνει, τα email είναι ακόμα εκεί στις 9 πρωί. Ο αφεντικός εξακολουθεί να παίρνει την αναφορά του. Ο γείτονας εξακολουθεί να παίρνει την βοήθειά του. Αλλά η διαφορά είναι σεισμική. Τώρα πλησιάζετε τις υποχρεώσεις του κόσμου από μια θέση πληρότητας. Δεν αδειάζετε από ένα άδειο φλιτζάνι, αδειάζετε από ένα φλιτζάνι που γεμίσατε πρώτο με την δική σας βινίκη. Όταν βάζετε τον εαυτό σας πρώτο, δεν είστε εγωιστικοί, είστε βιώσιμοι. Ας είμαστε σαφείς σχετικά με τον εχθρό εδώ.
Ο εχθρός δεν είναι οι άλλοι άνθρωποι, ο εχθρός είναι η ψεύτικη πεποίθηση ότι τα όνειρά σας είναι λιγότερα σημαντικά από τις απαιτήσεις των άλλων. Η μεγάλη ηρωνία της σύγχρονης ζωής είναι ότι έχουμε χρόνο για τα πάντα, εκτός από τα πράγματα που έχουν τη μεγαλύτερη σημασία για μας. Έχουμε χρόνο να σκρολάρουμε 3 ώρες. Έχουμε χρόνο να μαλώνουμε σε άχρηστες ομαδικές συνομιλίες. Έχουμε χρόνο να δούμε μια ολόκληρη σεζόν μιας μέτριας σειράς. Αλλά δεν έχουμε χρόνο να μάθουμε εκείνη τη γλώσσα, να προπονηθούμε για εκείνο το μαραθώνιο, να καλέσουμε εκείνον τον μέντορα, να γράψουμε εκείνο το επιχειρηματικό σχέδιο. Γιατί? Επειδή το scrolling δεν απαιτεί καρούρα. Το να γράψεις ένα στόχο απαιτεί. Το να βάζεις πρώτους τους στόχους σου είναι τρομακτικό. Διότι αν βάλεις τον στόχο σου πρώτο και αποτύχεις, δεν έχεις να κατηγορήσεις κανέναν παρά τον εαυτό σου. Όταν βάζεις όλους τους άλλους πρώτους και αποτύχεις, μπορείς να παίξεις το θύμα. Θα είχα γίνει σπουδαίος καλλιτέχνης, αλλά η δουλειά μου πήρε όλο τον χρόνο μου. Ναι, αυτό είναι ψέμα. Ένα άνετο ψέμα, αλλά ψέμα. Η πρακτική επανάσταση. Πώς το διορθώνουμε λοιπόν απόψε? Πώς βγαίνουμε από αυτή την αίθουσα μεταμορφωμένοι? Πρώτον, ελέγξτε το πρόγραμμά σας. Αμέσως, νοερά. Κοιτάξτε τις τελευταίες 7 δεκάς. Χρωμάτιστε με κόκκινο κάθε υποχρέωση που σας άφησε αίσθημα εξάντλησης. Τώρα γίνετε ανελαίητοι. Ακυρώστε τις μισές. Ναι, τις μισές. Δεν χρωστάτε την εξάντλησή σας σε κανέναν. Δεύτερον, προγραμμάστε τον μεγάλο βράχο πρώτος. Στην διαχείριση χρόνου λένε να βάζουν τους μεγάλους βράχους στο βάζο πριν από την άμμο. Ο στόχος σας είναι ο μεγάλος βράχος. Θέλετε να προσευχηθείτε, να γυμναστείτε, να γράψετε ή να δημιουργήσετε? Κλείστε εκείνη την ώρα πριν απαντήσετε σε ένα μόνο μήνυμα. Υπερασπιστείτε εκείνη την ώρα σαν λιόντις που υπερασπίζεται τα μικρά του. Οποιοσδήποτε προσπαθήσει να κλέψει εκείνη την ώρα, κλέβει το μέλλον σας. Αντιμετωπιστείτε τον ανάλογα. Τρίτον, μάθετε την ιερή ποραχτή όχι. Μία ολόκληρη πρόταση. Καμία εξήγηση δεν χρειάζεται. Όχι, αυτό δεν με βολεύει. Όχι, δεν είμαι διαθέσιμος. Όχι, έχω προηγούμενη υποχρέωση. Αυτή η προηγούμενη υποχρέωση είναι με τον εαυτό σας. Μέχρι να σεβαστείτε το ραντεβού σας με το πεπρωμένο σας, κανένας άλλος δεν θα το κάνει. Συμπέρασμα. Υπάρχει ένα παλιό αραβικό ρητό που λέει «Πες μου με ποιον συναναστρέφεσαι για να σου πω ποιος είσαι». Αλλά σήμερα θέλω να το τροποποιήσω. Πες μου τι γεμίζει το ημερολόγιό σου και θα σου πω τι θα γίνει η ζωή σου. Αν το ημερολόγιό σου είναι γεμάτο με τις εκτάκτες ανάγκες των άλλων, η ζωή σου θα γίνει μια εκτάκτοτα. Αν το ημερολόγιό σου είναι γεμάτο με υποχρεώσεις που σε εξαντλούν, η ζωή σου θα γίνει μια έρημος. Αλλά αν το ημερολόγιό σου είναι αγκυρωσμένο στους ιερούς σου στόχους, η ζωή σου θα γίνει ένας κήπος. Σταματήστε να ζείτε στο πίσω μέρος. Βγείτε από την αίθουσα αναμονής. Ανέβετε στη σκηνή. Δεν περιμένετε μια ησυχότερη ημέρα, δεν περιμένετε τη σύνταξη, δεν περιμένετε να φύγουν τα παιδιά, δεν περιμένετε να τελειώσει το σχέδιο. Γράψτε τον στόχο σας με ανέξιτη μελάνη στην κορυφή του αύριο. Αφήστε τον υπόλοιπο κόσμο να συνοστίζεται γύρω από τα περιθώρια της αμπιθιάς σας. Διότι αυτή είναι η τελική αλήθεια. Ο κόσμος θα πάρει ό,τι του δώσετε. Θα πάρει τον χρόνο σας, την ενέργεια σας, την γιώνα σας και το ταλέντο σας. Είναι ένα πιναγμένο θηρίο. Αλλά εσείς είστε ο φύλακας της γέρσης. Μην ανοίγετε την πόρτα σε τους εξαντλούν. Ανοίξτε την στα όνειρά σας. Βάλτε τον εαυτό σας στην κορυφή της σειράς. Έχετε μείνει στο πίσω μέρος για πολλά μέρα. Σας ευχαριστώ.